ένα μεγάλο πρόβλημα που απασχολεί και απασχολούσε τους κατοίκους είναι και η πράξη εφαρμογής. Αυτή την περίοδο τρέχει η διαδικασία της πράξης εφαρμογής για τη 12η Πολεοδομική Ενότητα, μια από τις μεγαλύτερες της Αρτέμιδος. Αφορά το κομμάτι κάτω από τη Λεωφόρο Βραβρώνος μέχρι και τη θάλασσα. Είναι ένα έργο πνοής αυτό για την Αρτέμιδα, γιατί ξεμπλοκάρει το παραλιακό μέτωπο στο σύνολό του σχεδόν, δημιουργεί εύκολες προσβάσεις και δημιουργεί επίσης δρόμους, κοινόχρηστους, κοινοφελείς χώρους, πεζοδρόμια και πεζόδρομους. Άμεση προτεραιότητα της μελέτης αυτής είναι και η διάνοιξη της Λεωφόρου Βραβρώνος. Η Λεωφόρος Βραβρώνος θα διανοιχτεί με πεζοδρόμια δεξιά και αριστερά μεγάλα, με 17 περίπου κυκλοφοριακούς κόμβους και πρόβλεψη για την ύπαρξη ποδηλατόδρομου. Να αναφέρω ότι για τις πράξεις εφαρμογής πάλι καταθέσαμε πέρυσι τεχνικά δελτία για την 1 και 2 πολεοδομική ενότητα, δηλαδή την περιοχή του Αγίου Νικολάου και την περιοχή της Αττικής. Μεγάλο επίτευγμα για μένα είναι ότι σε μικρό χρονικό διάστημα από την ανάληψη των καθηκόντων μας κατορθώσαμε να αρχιοθετήσουμε περί τους 16.000 φακέλους της πολεοδομίας, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα της εύκολης πρόσβασης αλλά και της ταχείας εξυπηρέτησης τόσο των ιδιωτών όσο και των μηχανικών, οι οποίοι μέχρι τότε αντιμετώπιζαν ένα σοβαρό πρόβλημα επικοινωνίας και εξυπηρέτησης από την πολεοδομία. Τομέας ίδρυυσης. Νερό, πηγή ζωής για όλους, για όλο τον κόσμο. Γι' αυτό και εμείς ολοκληρώσαμε το σύστημα τηλεελέγχου και τηλεδιαχείρισης των εσωτερικών δικτύων ίδρυυσης. Ολοκληρώσαμε την τοποθέτηση του συστήματος ελέγχου διαρροών και ποιότητας του νερού. Τοποθετήσαμε 25.000 καινούριους υδρομετρητές ψηφιακούς, αλλάζοντας όλους τους παλιούς αναλογικούς, και πετύχαμε τη μείωση των διαρροών σε μεγάλο βαθμό και την παροχή ελεγμένου ποιοτικού νερού στον κόσμο. Τόσο η Αρτέμιδα λοιπόν όσο και τα Σπάτα καταλαμβάνουν μια μεγάλη και εκτεταμένη περιοχή. Τι χρειαζόμαστε? Φως, και μάλιστα πολύ φως. Εμείς τι κάναμε? Δώσαμε φως σε όλες τις περιοχές. Αλλάξαμε 11.500 λάμπες συμβατικές σε νέου τύπου λάμπες LED, οι οποίες φώτισαν όλες τις περιοχές και φωτίζουν όλες τις περιοχές. Ακολουθεί μια καινούργια μελέτη η οποία προβλέπει την τοποθέτηση άλλων 2.500 περίπου φωτιστικών LED και ηλεκτροδοτήσαμε με αυτεπιστασία, με υπαλλήλους δικούς μας δηλαδή, το παραλιακό μέτωπο του Αγίου Νικολάου, τον πεζόδρομο του Αγίου Νικολάου, το παραλιακό μέτωπο στον Ιερό Ναό του Αγίου Κωνσταντίνου και Ελένης από την είσοδο του ναυτιλιακού ομίλου Νοτιού Αρτέμιδος και σε μήκος 1.300 μέτρα περίπου, και το κομμάτι του παραλιακού μετώπου του πεζοδρόμου από το Ιερό Ναό Κιλήσεως της Θεοτόκου έως τα όρια του Δήμου μας. Αυτοκίνητα, πολλά αυτοκίνητα στην Αρτέμιδα, ειδικά στην Αρτέμιδα. Πολλής κόσμος, μεγάλη ανάγκη για θέσεις στάθμευσης και χώρους στάθμευσης. Πολύ μεγάλη μάλιστα. Τι προγραμματίζουμε? Την άμεση κατασκευή μέσα στο Σεπτέμβριο και παράδοση στον κόσμο ενός χώρου στάθμευσης επί της Λεωφόρου Αρτέμιδος απέναντι από το περίπτερο του Ανάπηρου. Και επίσης μέσα στο Σεπτέμβρη εγκαθίσταται η τεχνική εταιρεία η οποία θα κατασκευάσει άμεσα με χρηματοδότηση από την περιφέρεια ένα νέο χώρο στάθμευσης στη Λεωφόρο Αρτέμιδος και στην οδό Αθηνάς δίπλα από τις Παιδικές Χαρές. Έτσι λοιπόν δίνουμε τη δυνατότητα στον κόσμο να βρει χώρο στάθμευσης, ούτως ώστε η παράνομη στάθμευση και η δυσκολία του πολίτη να βαδίζει με άνεση στους δρόμους σιγά σιγά να εξαλειφθεί. Εκπονούμε μία μελέτη μετατροπής του λιμενίσκου της Αρτέμιδας σε ένα σύγχρονο τουριστικό λιμένα, σε μια σύγχρονη μαρίνα, προκειμένου να παρέχονται καλύτερες συνθήκες ελιμενισμού τόσο των σκαφών που σήμερα ελιμενίζονται σε αυτόν, όσο και των ναυτιλιακών σωματιών που εξυπηρετούνται και κάνουν χρήση του χώρου. Ταυτόχρονα θα υπάρχει η δυνατότητα να καλύπτονται ανάγκες σε μεγαλύτερο αριθμό και μέγεθος σκαφών, ούτως ώστε να δίνουμε μία τόνωση, να δώσουμε μία τόνωση
στην τοπική οικονομία, αλλά και να παρέχουμε ένα χώρο, να διαμορφώσουμε αφετέρου ένα ποιοτικό χώρο αναψυχής τόσο για τους κατοίκους όσο και για τους επισκέπτες. Γιατί Αρτέμιδα είναι θάλασσα, γιατί Αρτέμιδα είναι 14 χιλιόμετρα παραλιακό μέτωπο. Είμαστε και θα είμαστε εδώ για όλους τους συντημότες μας, με όρεξη, όραμα και εμπειρία.